Χαίρετε κυρίες και κύριοι. Ο δρόμος προς την κάλπη, που δεν είναι ακόμη μακρύς, φιλοξενεί σήμερα έναν ακόμη από τους σχηματισμούς που διεκδικούν την ψήφο μας σε αυτές τις εκλογές που πλησιάζουν, σε εκλογές της 4ης Οκτωβρίου. Η αντικαπιταλιστική αριστερή συνεργασία, κωδικό όνομα Ανταρσία. Εκπρόσωποι της είναι εδώ σήμερα μαζί μας και τους καλωσορίζω ευθύς αμέσως. Είναι ο κύριος Πάνος Γαργάνας, ο κύριος Άγγελος Χάγιος, ο κύριος Παναγιώτης Σωτήρης και ο κύριος Δημήτρης Σαραφιανός. Καλώς ήρθατε σήμερα μαζί μας. Και να ξεκινήσω, κύριε Γαργάνα, έτσι, με αυτή την ονομασία που είναι πιασάρικη, όπως και να το κάνουμε. Και νομίζω δεν είναι τυχαίο όπως το επιλέξατε να το βάλετε. Ανταρσία. Πώς, με ποιο τρόπο και πού? Ανταρσία. Ανταρσία πρώτα απ' όλα γιατί σηματοδοτεί αυτά τα οποία χρειάστηκε να κάνει ο κόσμος στο προηγούμενο διάστημα. Ας θυμηθούμε τους φοιτητές και την αναθεώρηση του άρθρου 16. Κάναν ανταρσία και ανέτρεψαν τη συνταγματική αναθεώρηση. Θέλουμε να δούμε τέτοια πράγματα να συνεχίζονται και γι' αυτό διαλέξαμε το όνομα ώστε να σηματοδοτεί αυτό το οποίο βλέπουμε ότι θα χρειαστεί και το επόμενο διάστημα, αν πρόκειται να έχουμε πραγματικές αλλαγές και όχι απλώς αλλαγές υπουργών. Από εκεί και πέρα δεν είναι απλώς λογοπαίγνιο. Η λέξη κλειδί αντικαπιταλιστική αριστερή συνεργασία για την ανατροπή. Αντικαπιταλιστική γιατί θα χρειαστούν αγώνες για να μπορέσουμε να δικαιώσουμε όλα αυτά για τα οποία πάλεψε ο κόσμος. Θα χρειαστεί να τους συνεχίσουμε, αλλά αυτοί οι αγώνες πρέπει να μπολιαστούν και με μια προοπτική ανατρεπτική, αντικαπιταλιστική. Να δώσουμε δηλαδή τη δυνατότητα να συγκεντρωθεί όλη αυτή η διάθεση και η ενέργεια του κόσμου σε ένα στόχο που είναι συνολικότερος, είναι ο ίδιος ο καπιταλισμός, που με την κρίση του δημιουργεί όλα αυτά τα μέτωπα τα οποία χρειάζεται να αντιμετωπίσουμε και να παλέψουμε. Κύριε Χαγιώ, την αντικαπιταλιστική την καταλαβαίνουμε, την αριστερή συνεργασία δεν βλέπουμε. Θα έλεγα ότι η σύμπραξη και η συνεργασία, μάλιστα σε ένα μέτωπο κοινό οργανώσεων της αντικαπιταλιστικής αριστεράς, είναι ένα βήμα για τη συνεργασία. Είναι ένα βήμα για τη συνεργασία σε μια γραμμή αντικαπιταλιστική, όπως είπε ο Πάνος προηγουμένως. Είναι ένα βήμα που δεν ολοκληρώνει το πρόβλημα της συνεργασίας στην αριστερά. Αυτό δεν μπορεί να επιληθεί μόνο με το δικό μας εγχείρημα, αλλά το δικό μας εγχείρημα συμβάλλει στο να θέσει το θέμα μιας ευρύτερης συνεργασίας, αλλά με μια γραμμή που θα συνεχίζει τους αγώνες και κυρίως θα τους δίνει μια πολιτική προοπτική. Θεωρούμε ότι αυτό το μήνυμα αγκαλιάζει ευρύτερο κόσμο της αριστεράς και στην επίσημη αριστερά και στο ΣΥΡΙΖΑ που περνάει κρίση και μέσα στον κόσμο του ΚΚΕ, αλλά και σε έναν ευρύτερο αριστερό κόσμο που πρώτη φορά στην πολιτική ιστορία εμείς, ας πούμε κάπως παλιότεροι, βλέπουμε να είναι εκτός οργανώσεων και κομμάτων της αριστεράς. Είτε της αριστεράς που είναι στο κοινοβούλιο, είτε της αριστεράς της ριζοσπαστικής, της αντικαπιταλιστικής. Επομένως, αυτό το βήμα έχει το στοιχείο της συνεργασίας, έχει το στοιχείο μιας γραμμής ανατρεπτικής αντικαπιταλιστικής αγώνων και έχει και το μήνυμα μιας ευρύτερης συσπήρωσης μέσα από την κοινή δράση, βέβαια, στους αγώνες, στο κίνημα, διότι επαύριο των εκλογών δεν προμηνύεται θετική για τους εργαζόμενους. Δεν προμηνύεται. Φαίνεται ότι θα έχουμε μια κυβέρνηση η οποία, μάλλον του Πασόκ φαίνεται ότι θα είναι αυτή η κυβέρνηση και τις ιδιωτικοποίησεις θα τηρήσει. Σήμερα το είπε ο Πρωθυπουργός, ο υποψήφιος Πρωθυπουργός, και την ελαστική εργασία δεν πρόκειται να την καταργήσει. Οι συγητές της ελαστικής εργασίας είναι, και την κατάσταση στα πανεπιστήμια, πανεπιστημιακό άσυλο δεν την αντιμετωπίζει αλλιώς. Άρα το θέμα της ανατρεπτικής πολιτικής και των αγώνων και μιας αντικαπιταλιστικής ευρύτερης συνεργασίας παραμένει και το μήνυμα το δίνουμε. Να ρωτήσω πάνω σε αυτό και θα έρθουμε ειδικότερα στα όλα τα μεγάλα ζητήματα που δημιουργεί αυτή η κρίση και που δίνει έναν άλλο τόνο σε αυτές τις συγκεκριμένες εκλογές.
της 4ης Οκτωβρίου, κύριε Σωτήρη, τι δυνατότητα παρέμβασης έχει ένας σχηματισμός σαν το δικό σας στο συγκεκριμένο σκηνικό και σύστημα που υπάρχει? Εμείς πιστεύουμε ότι σήμερα αναπτύσσονται μέσα στην ελληνική κοινωνία πολύ μεγάλες δυναμικές και τις είδαμε το περασμένο διάστημα. Δυναμικές αγώνα, δυναμικές αντίσταση, δυναμικές άρνησης των κυρίαρχων πολιτικών. Είτε είναι οι μεγάλες κινητοποίησεις όπως ήταν των φοιτητών, είτε ήταν οι μεγάλες απεργίες, είτε ήταν, αν θέλετε, η ξεχασμένη από την προεκλογική συζήτηση εξέγερση του Δεκέμβρη. Ένα μοναδικό πολιτικό και κοινωνικό γεγονός που έδειξε πόσο εκρηκτικά υλικά συσσωρεύει σήμερα η κυρίαρχη πολιτική μέσα στην κοινωνία. Άρα εμείς λέμε ότι ανεξαρτήτως της τυπικής εμβέλειας, επίπεδο ψήφων που μπορεί να έχει ένα σχηματισμό της ριζοσπαστικής αριστεράς, αυτά τα οποία υποστηρίζουμε, η αντίληψη που λέμε, η ανάγκη απέναντι σε μια πολιτική που βλέπει τους εργαζόμενους και την νεολαία σαν αναλώσιμο υλικό, να υπάρξει μια γραμμή όχι απλώς επιλογής ποιος θα διαχειριστεί αυτή την απαξίωση, αλλά ρήξης και ανατροπής, αυτή η πολιτική κατεύθυνση μπορεί να έχει ευρύτερη απήχηση. Και στη τελική ανάλυση, αυτό το οποίο εμείς λέμε, κατεβαίνοντας και στις εκλογές, σε ένα δύσβατο, αν θέλετε, και άχαρο για μας λίγο τοπίο, όπως είναι το αμιγώς προεκλογικό, δεν λέμε απλώς ψηφίστε μας. Αυτό είναι το τελευταίο πράγμα που λέμε. Το πρώτο πράγμα που λέμε είναι ότι σήμερα η δύναμη της κοινωνίας, η δύναμη του εργαζόμενου, η δύναμη του νέου, του αγρότη, του συνταξιούχου είναι η συλλογική αντίσταση. Ο αγώνας. Γι' αυτό και λέμε ότι αντί για το δίλημμα διάλεξε κυβέρνηση, που προσπαθούν να βάλουν τα κόμματα εξουσίας, εμείς λέμε το ερώτημα είναι άλλο. Διάλεξε δρόμο και τρόπο αγώνα και αντίσταση.